Ονομάζομαι Μίνε Μπλουκ. Είμαι διευθυντής πωλήσεων της εταιρείας Iltec ΕΠΕ που αντιπροσωπεύει επισήμως τη Vengas στην Ελλάδα. Η Vengas είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα υγραεροκίνησης κορυφαίας ποιότητας και τεχνολογίας που είναι δοκιμασμένη επί πολλά χρόνια. Η αξιοπιστία και η δυναμική της Vengas είναι γνωστή πλέον σε όλη την Ελλάδα, καθώς η εταιρεία μας την αντιπροσωπεύει από τις αρχές του 2010. Το brand name της εταιρείας μας, της Vengas, κατάφερε να πάρει μια πολύ υψηλή θέση σύντομα στο τομέα της υγραεροκίνησης, πράγμα αναμενόμενο καθώς η ποιότητά της είναι γνωστή σε πολλές χώρες. Η Iltec, εκτός από ολοκληρωμένο σύστημα kit, εμπορεύεται παράλληλα αναλώσιμα, λαδιέρες, ανταλλακτικά και μια τεράστια γάμα από δεξαμενές κάθε τύπου και μεγέθους. Η κεντρική μας αποθήκη της Θεσσαλονίκης περιέχει ίσως το μεγαλύτερο στόκ σε ποικιλία και ποσότητα δεξαμενών σε όλη την Ελλάδα. Δίνουμε έμφαση στις ανάγκες των εγκαταστατών και προσπαθούμε να το καλύψουμε προσφέροντας προϊόντα υψηλής ποιότητας σε πολύ χαμηλές τιμές. Ευχαριστώ.